πάμε ακόμα μια βόλτα. Είναι 4 και κάτι, πρέπει έξω να βγω. 4 τείχοι δεν με κράτησαν ποτέ μέσα κλειστό φάλιρο. Ανοίγω την πόρτα και κάνω βήματα, βγαίνοντας στον δρόμο που γεννάει ατυχήματα με μιας. Βλέπω τα φώτα της γειτονιάς, τόσο γνωστά, τόσο ωραία και όχι πολλά. Φυσικά σκιές κινούνται στα μου λοχτά. Πουθενά εμπιστοσύνη και εννοώ το πουθενά. Φίλοι γίνονται φίδια μάγκα, πολύ άνετα παρόλα αυτά. Πάω να βρω το κρού στα κεντρικά. Ανάβω ένα τσιγάρο, ξεκινάω βιαστικά. Με τα λίγα ή τα πολλά φτάνω στην Τζιμισκή. Φωταγκόμενες δυο Σαλονικά κεντρική. Κοβώ λιγάκι το ρυθμό μου και τριγύρω χαζεύω την πόλη που για αυτήν γράφω. Που το νου μου παιδεύω. Αναρωτιέμαι αν αξίζει. Χαμογελάω και ναι, σίγουρα αξίζει. Πάνω από 1000 κουπλέ. Μη ψάχνεις μύθους ούτε διδάγματα ηθικά. Δεν είμαι άγιος, αν ήμουν θα γραφά βαρετά. Κι έτσι τα λίγα κατέληξαν να γίνουνε πολλά. Έχω φτάσει στη Μητρόπολη, κατεβαίνω αργά. Κόβω βήμα, κοιτάω δεξιά και αριστερά. Μα κανένας δεν ήτανε πουθενά. Ανησυχώ, κοιτάω το ρολόι μου ξανά. Είναι 5 και κάτι. Έχω κατέβει αργά κι όλοι την κάνανε για σπίτια τελικά. Περνώ το δρόμο της επίστροφης προς τα ανατολικά. Με γρήγορο βάβλη κατά απ' τα κίτρινα φώτα στην πόλη που γεννά ταλέντα. Ήταν ακόμα μια βόλτα.